Δεν είναι μακριά. Όχι, όχι. Από εδώ για να πάμε πιο κοντά στο δικό του. Και πολύ πιο καλό στο δρόμο. Αλλά δεν τον ξέρουν τα παιδιά όμως. Εδώ έχει καφενείο εδώ. Όχι, περάσει. Καταράκι. Α, κάτω, όχι κάτω. Είναι Στα κάτω. κλίνικα. Είναι κάτω ακόμα. Εδώ κάτω. Είναι κάτω ακόμα. Πρώτη φορά που είχαμε έρθει τον παντρεύτηκα εδώ. Εδώ στρίβουμε πήγαμε εδώ. Αριστερά, ναι. Ξέρω, πήγαμε από εδώ μέσα εδώ Ναι. παππού. Έρθηκα. Εδώ πάει σταυροφόρα. Και εδώ είναι το κολμπάτσο. Ναι, Σπίτια. πάμε. Εδώ ματιάζαμε τα κατοίκια Γιώργο. Ναι, εδώ από κάτω. Αχ, τα ματιάζαμε, έτσι θα λέει ο Γιώργος. Δεν νιώθαμε και τύψη. Τα ματιάξαμε. Δηλαδή, Πώς είναι ο καθαριστής, είναι καθαρίστης βασικά. κάτω. Κάτω. Κάτω είναι η μία. Αν θες κι άλλο, ή τα αφήνεις και... Να πέρασαμε το γέφυρο, πάμε από το ρέμα. Εδώ η αριστερά τραβάζει. Έφυγε. Για έναν τζιπ προς τα πίσω. Αν έχετε Σουζούκι είναι πολύ κουραστικό να νοιάσει το ταξίδι. Και τι είναι μόνο. Δεν είναι τίποτα, κοντά είναι. 1,5 χιλιόμετρο είναι. Είναι δεν είναι. Εδώ το Ρουβαλέικα εδώ. Γεια. Το Ρουβαλίνα. Τη Ρουβαλίνα που ήταν εδώ. Α, Ναι, ναι. Δεν το έχω χάσει ακόμα καθόλου. Λεπτομέρεια του. Εδώ είναι το σπίτι του Βάτσα. Ναι, Από εδώ πάει. Ναι, ναι. Κάτω. Ναι, ναι. Εκεί πάνω. εδώ. Του Βασιλείου βλέπω. Του Χίλια. Χίλια. Το παιδί που μας χαιρέτησε. Δεν το βρήκαμε του ανθρώπου που προσάρει. Α, το βρούμε τώρα. Του είπα, θα κατεβούμε. Δεν γίνουμε ρεζίλ τον άνθρωπο. Όχι. Ευχαριστούμε. Τα μπακέικα. Ναι. Μπάκα. Ναι. Εδώ πυροβολούσε ο άλλος από το παράθυρο μπροστά και έλεγε λοιπόν, ακούς τώρα να διαβάσετε. Ο Βίτσας. Λοιπόν, Νινά, για το παράθυρο αυτό εκεί πέρα, κάτω. Εκεί στο παράθυρο αυτό λοιπόν αραβωνιαζόταν ο Βασίλη Μπάκας αυτός που ήταν ο Γεβάνο. Είχε μεθύσει, λέγανε Βασίλο τη γυναίκα του. Έβγαζε το πιστόλι έξω, πυροβολούσε, είχε μεθύσει και έλεγε ελληνική βασιλική χωροφυλακή. Έλα Βασίλο, χέσε με. Από για το παράθυρο αυτό. Εδώ έχω τρομάρες. Έτσι το τα μαλλιά η χωροφυλακή. Ελληνική. Α, εδώ είναι χωροφυλακή. Κοίτα η παράγκα του κόβου. Ναι. Πώς έγινε. Τι? Μπαράλια. Ναι. Ναι. Μπαράλια. Αλλά έχει αλλάξει εντελώς ο τόπος, παιδιά. Τίποτα δεν έχει αλλάξει. Ίδιος είναι. Εδώ τσιμέντο βλέπω ο θείος. Ποιος είναι που το Εντάξει ο Δίος. δεξιά, Σωτήρη? Ποιο. Αυτά είναι μπακέικα είναι τώρα. Εδώ πήγαινε πέρα ο δρόμος, θυμάσαι. Εδώ, Ναι. εδώ, να το. Περνάγαμε απέναντι. Ναι, με Αυτό τα εδώ, πόδια. Κοίτα πώς έγινε εδώ πέρα. Ναι. Αυτό είναι Μιχαλόπουλο. Ναι. Εδώ το σχολείο που δεν Σχολείο λέω του μετά. Μαλό, πηγαίναμε Το εδώ. καφενείο Μετά του έγινε- Μιχαλόπουλου. Μετά έγινε καφενείο. Το σπίτι μας εκεί απέναντι. Και πολλά σπίτια. Όταν γυρνάμε προς τα πάνω, εγώ να τραβήξω το φωτογραφία του σπίτι Το από εδώ. σπίτι δεν το γνώρισα, παιδιά, έτσι πέρα. Είναι δέντρα τώρα. Ξέρω, Ξέρω το σιγά. Και φτάσαμε κάτω στο Να, του Παύλου είναι εκεί. Παύλου έχω εκεί πέρα. Κοίτα σπίτι κάτω με σοφίτε. Αυτό είναι του στην Λιμπράντα. Εδώ είναι θεία Αφροδίτη. Ναι. Θα βάλει τα κλάματα τώρα. Έχει ένα ζαγάρι εδώ πέρα. Αγοράσω τσίμπουρο από το Χρήστο θέλω. Πού θα παρκάρω. Μέσα εδώ στη θεία. Εδώ στη θεία. Αφροδίτη. Κάπου εδώ.